Κυρίες και κύριοι σύνεδροι, καλησπέρα σας και πάλι από την αίθουσα του Ζαπίου. Σήμερα, 5η 7 του μηνός Μαρτίου, βρισκόμαστε στην δεύτερη συνεδρίαση, στο δεύτερο πάνελ με τίτλο DPO και ICT Security World και έχουμε μία γκάμα εκλεκτών ομιλητών σήμερα, οι οποίοι θα συνεχίσουν την ανάλυση των ζητημάτων που μας απασχόλησαν και στην πρώτη περίοδο. Θα ξεκινήσουμε με την κυρία Φωτεινή Παπαγιαννάκη, η οποία είναι Cyber Security Manager στην Adapted. Η Φωτεινή ασχολείται με τον κλάδο πολλά χρόνια, ειδικά στον χώρο των ψηφιακών τεχνολογιών, πάρα πολλά χρόνια, δεν λέω πόσα, γιατί για τις χειρίες δεν χρειάζεται να πούμε και πόσα χρόνια ασχολούνται, πολλά πάντως, πάρα πολλά. Ασχολείται με τα ζητήματα της κυβερνοασφάλειας, θητεύοντας διευθυντικές θέσεις σε μεγάλες πολυεθνικές και μεγάλες εταιρείες στην Ελλάδα. Εμπειρία όσον αφορά την κυβερνοασφάλεια, με την επιχειρησιακή ανάπτυξη και κυρίως όσο ό,τι αφορά την κυβερνοασφάλεια στην Adapted, ασχολείται ιδιαίτερα με τις συνεργασίες με ορισμένους από τους βασικούς οίκους παροχής λύσεων και υπηρεσιών και παράλληλα εξετάζει τις ευκαιρίες που προκύπτουν στο σύνολο της αγοράς. Έχει συνεργαστεί με πάρα πολλές εταιρείες στον χώρο παλαιότερα και σήμερα θα μας παρουσιάσει τις σκέψεις της πάνω στις προκλήσεις του χώρου της κυβερνοασφάλειας στην Ελλάδα. Κυρία Παπαγιαννάκη, ο λόγος είναι δικό σας για τα επόμενα 10 λεπτά. Ευχαριστώ. Γεια σας. Θα πρέπει να δείξουμε λίγο την παρουσίαση. Ωραία. Είμαι λοιπόν η Φωτεινή Παπαγιαννάκη, είμαι η Cyber Security Division Manager στην Adapted. Η Adapted είναι ένας System Integrator που μέσα σε όλους τους τομείς στους οποίους ασχολείται, ένα πολύ σημαντικό κομμάτι είναι και το κομμάτι της κυβερνοασφάλειας. Σήμερα έχω την χαρά να σας παρουσιάσω τις διαφορές ουσιαστικά του OT και IoT Cyber Security. Ουσιαστικά τα IT και OT είναι οι πυλώνες του διασυνδεδεμένου κόσμου μας. Οι βασικές διαφορές στο πεδίο εφαρμογής είναι ότι το IT κυρίως ασχολείται με τα δεδομένα, ενώ το OT επηρεάζει τον φυσικό κόσμο. Το IT χρησιμοποιεί έτοιμα συστήματα και ευρεία γκάμα πρωτοκόλων, ενώ το OT στηρίζεται σε ειδικά κατασκευασμένες συσκευές και σε πρωτόκολλα. Αναφορικά με την ασφάλεια, το IT επικεντρώνεται στην προστασία των δεδομένων, ενώ το IT δίνει προτεραιότητα στην φυσική ασφάλεια και το χρόνο λειτουργίας. Θα αναλύσουμε τους διαφορετικούς σκοπούς του IT και του OT. IT. Το IT ασχολείται κυρίως με την επεξεργασία δεδομένων, την επικοινωνία, τη διαχείριση πληροφοριών και την υποστήριξη χρηστών. Κάποιοι τομείς εστίασης. Ασχολείται με τη διαχείριση δεδομένων, όπως είναι οι βάσεις δεδομένων, οι εφαρμογές κτλ. Θα πρέπει να εξασφαλίζει τη συνδεσιμότητα και την ασφαλή μεταφορά των δεδομένων, προστατεύει την εμπιστευτικότητα, την ακεραιότητα και την διαθεσιμότητα των δεδομένων. Έτσι και παραδείγματα που δραστηριοποιείται είναι servers, laptops, databases, cloud services κτλ. OT. Το OT επικεντρώνεται στον έλεγχο φυσικών διαδικασιών και βιομηχανικών μηχανημάτων. Τεμής εστίασης, το IT διαχειρίζεται κρίσιμες υποδομές, αυτοματισμούς και μηχανήματα. Το OT στοχεύει στη βελτίωση της αποδοτικότητας των βιομηχανικών διαδικασιών και στην διασφάλιση της αξιόπιστης λειτουργίας των μηχανημάτων. Κάποια παραδείγματα από το κόσμο του OT είναι τα SCADA systems, τα PLC, τα ρομπότ, HMI κτλ.
Ωραία. Οι κυριότερες διαφορές μεταξύ IT και OT σχετικά με τις προτεραιότητες ασφαλείας είναι πως το OT δίνει προτεραιότητα στη φυσική ασφάλεια πάνω απ' όλα, δηλαδή επικεντρώνεται στην πρόληψη ατυχημάτων, στην προστασία της ανθρώπινης ζωής και στην αποφυγή βλάβης του περιβάλλοντος. Ακολουθεί η διαθεσιμότητα, η οποία είναι θεμελιώδης συστατικό, γιατί η παραγωγή πρέπει να είναι πάντα uptime, δίχως παρεμβολές. Τέλος, η αξιοπιστία των OT συστημάτων. Μία διακοπή, για παράδειγμα, λειτουργίας, μπορεί να έχει σοβαρές συνέπειες. Η γνωστή τριάδα για το IT περιλαμβάνει την εμπιστευτικότητα, την ακεραιότητα και τη διαθεσιμότητα για την διασφάλιση των πληροφοριών. Σε αυτή τη διαφάνεια θα δούμε μερικά παραδείγματα ασφαλείας τόσο για το IT όσο και για το OT. Για το IT μπορούμε να αναπτύξουμε συσκευές όπως τα firewalls, συστήματα ανίχνευσης εισβολών IDS για την παρακολούθηση της κυκλοφορίας του δικτύου, χρήση VPN για την ασφάλεια της απομακρυσμένης επικοινωνίας και τέλος διατήρηση αρχείων καταγραφής δραστηριοτήτων για την λογοδοσία και τη διερεύνηση περιστατικών. Για το OT ξεκινάμε πάντα με λύσεις οπτικοποίησης, το λεγόμενο visibility, δηλαδή εργαλεία που δείχνουν τι υπάρχει στο δίκτυο, ποια assets, ποια vulnerabilities, τι είδους επικοινωνίες και με τι πρωτόκολλα και μεταβλητές επικοινωνούν. Μόλις ολοκληρωθεί το visibility και γνωρίζουμε τι έχουμε, ξεκινάμε να εφαρμόζουμε την κυβερνοασφάλεια. Εφαρμόζουμε λύσεις διαχείρισης προνομιακής πρόσβασης, απενεργοποιούμε περιττές λειτουργίες και χρησιμοποιούμε μόνο ασφαλή πρωτόκολλα για την ανταλλαγή δεδομένων SCADA. Εφαρμόζουμε λύσεις endpoint protection που χρησιμοποιούνται στη λειτουργία της μηχανικής μάθησης. Και τέλος, απομονώνουμε τα OT δίκτυα από τα υπόλοιπα δίκτυα για την αποτροπή μιας πρόσβασης η οποία δεν είναι εξουσιοδοτημένη. Συνοπτικά, λοιπόν, το IT διαχειρίζεται την επεξεργασία δεδομένων και την επικοινωνία, ενώ το OT ελέγχει φυσικές διαδικασίες και μηχανήματα. Στο IT μας απασχολούν παραβιάσεις δεδομένων και απειλές στον κυβερνοχώρο, ενώ στο OT κρίσιμο ρόλο παίζει η ασφάλεια, η διαθεσιμότητα και η ακεραιότητα διεργασιών. Βέλτιστες πρακτικές, απομόνωση κρίσιμων συστημάτων, τακτική επιδιόρθωση τροτών σημείων, περιορισμός της πρόσβασης βάσει ρόλων, διαχείριση και ορατότητα περιουσιακών στοιχείων, συνεχής παρακολούθηση των συστημάτων για ανίχνευση ανομαλιών, διαχείριση ευπαθειών, φυσική ασφάλεια και εφαρμογή στρατηγικών άμυνας σε βάθος. Λίγα λόγια για την Adapted. Όπως είπα και στην αρχή, είμαστε ένας όμιλος εταιριών που ιδρύθηκε το 2005. Έχουμε διεθνής παρουσία με έδρα την Αθήνα. Η εταιρεία μας εξειδικεύεται στην παρουσία σύγχρονων λύσεων σε τομείς όπως τηλεπικοινωνίες, δίκτυα κρίσιμων επικοινωνιών, ανάπτυξη κρίσιμων υποδομών, έξυπνες πόλεις, μεταφορές και φυσικά κυβερνοασφάλεια. Στην Adapted πιστεύουμε στην τεχνική και προσωπική εξέλιξη σε ένα βιώσιμο μέλλον. Λίγα λόγια για τις υπηρεσίες που δίνουμε ως τμήμα OT, ως τμήμα κυβερνοασφάλειας που έχουμε εξειδίκευση στο OT. Τα services λοιπόν που παρέχουμε είναι consultancies, OT Asset Inventory, OT Vulnerability Assessment, Professional Services, Support Services και φυσικά Training Services σε όσες λύσεις παρέχουμε. Η Adapted είναι η μοναδική εταιρεία στην Ελλάδα η οποία έχει τμήμα SOC το οποίο εξειδικεύεται στο OT, δηλαδή εξειδικεύεται στην βιομηχανική και ευνοπροστασία. Το τμήμα SOC λειτουργεί 24/7/365, το οποίο ενασχολείται με monitoring και alerting, κάνουμε ανάλυση και reporting, προσφέρουμε operational resilience και cyber resilience. Το τμήμα μας αποτελείται από αναλυτές οι οποίοι είναι εξειδικευμένοι, πιστοποιημένοι και ξέρουν να αναλύουν OT, IoT πρωτόκολλα. Και σε αυτό το slide, το οποίο δεν φαίνεται και πάρα πολύ καλά, τουλάχιστον εγώ δεν το βλέπω πολύ καλά, φαίνονται οι συνεργασίες που έχουμε ως εταιρεία.
Συνεργαζόμαστε με την Nozomi Network. Η Nozomi Network είναι leader στο κομμάτι του OT Cyber Security, εξειδικεύεται στο monitoring. Η Adaptive είναι MSSP αλλά και Platinum Partner, ωραία εμφανίστηκε. Έχουμε στρατηγική συνεργασία και είμαστε Gold Partners με την εταιρεία TX1 που είναι spin-off εταιρεία της Trend Micro. Η TX1 εξειδικεύεται σε endpoint protection λύσεις πάνω σε OT περιβάλλοντα. Μια καινούρια στρατηγική συνεργασία είναι με την εταιρεία Garland, η οποία παρέχει πολύ εξειδικευμένες λύσεις TAP για το χώρο του OT, για τις βιομηχανίες. Είμαστε Gold Partners εδώ και πάρα πολλά χρόνια με τη Fortinet, τόσο στο OT όσο και στο IT. Η Fortinet είναι πολύ γνωστή και για τις λύσεις που έχει στο OT κόσμο. Και τέλος έχουμε στρατηγική συνεργασία με την εταιρεία Waterfall, η οποία παρέχει λύσεις Data Diode. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήμουνα πολύ πιο γρήγορη από το αναμενόμενο. Προσπάθησα να τηρήσω τους χρόνους. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε την κυρία